Ποιος? Ρε μαλάκα πάνω. Ρε μαλάκα πάνω. Ναι, που βλέπαμε κατά παραλία ρε μαλάκα. Πώς να σε ξεχάσω ρε φίλε. Το καλύτερο ξέρω εγώ καλοκαίρι ever. Αυτό το καλοκαίρι. Το προηγούμενο. Στο Ταμάνο. I'm sorry. Τι I'm sorry λέει. Σε ποιον ζητάει συγγνώμη σου. Δεν ξέρω. Ναι, μου και... Μαλάκα ναι γάμισε τα φίλε μου λείπει πάρα πολύ. Ήταν τόσο γαμάτο. Θαδωρή μου μόνο ρε. Οκ. Μη Κρασάβιτς. Γαμώ. Σπασίβο. Σπασίβο λέει άλλη Αφού είμαστε όμορφες. No, live the life, I don't speak English. Αλλά εμείς μαλάκα. Δεν έχει απειλή μου, αλλά πολύ σου τρέμαμε. Τα συγγνώμη σου γυρνήσω σαν να το βιβλίο, στην Ρε, δεν μπορώ άλλο. Μπαίνουν μέσα σε γράφουν αγγλικά βλακίες και μου ζαλίζουν τον έρωτα μόνο. Βλέπουν ότι μιλάω ελληνικά, ρε φίλε, οκ. Ευχαριστούμε. Ρε, πάνω μέσα ακόμα μέσα, τι κάνεις ρε, πώς είσαι. Μάλιστα κορίτσι. Έτσι. Γαμώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Hey, where are you from? Τι λέει ρε μαλάκα, μία ερώτηση να κάνω. Να κάνεις μόνο άμα είναι ανθρώπινη ερώτηση, please. Από πού είστε, πώς σας λένε. Τώρα εδώ μέσα που είναι όλοι αυτοί δεν πάω να ασχολούμαι. Μπορεί να είναι τόσο τρελή μαλάκα να με βρούνε, ξέρω εγώ. Ευχαριστούμε. Πάω στο Πακιστάν. Ευχαριστούμε. Maybe. Και τον πήγα αλλού. Από πού είστε. Αν είναι λίγο προσωπικές ερωτήσεις αυτές. Όχι ρε, ρωτάω. Δεν λέω για σένα, λέω επειδή είναι όλοι οι άλλοι, ξέρω εγώ τι είναι εδώ μέσα μαλάκα, τι τη ζωή τραβάει ο καθένας. I think you are beautiful, όχι you are beautiful, I think. Εγώ είμαι 19, αυτή είναι 17. I like the red one. I don't care. I don't care. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γιατί ρε, μπράβο, δεν μου φαίνεται, φαίνομαι πιο μικρή. Γάμισέτερα, μαλάκα. Μισή μου λένε ότι φαίνομαι μεγαλύτερη, άλλη μικρή. You my boyfriend. No. Αυτό είναι φιλανθρωπικό κέντρο, είναι ο το αγόρις, ξέρω εγώ. Για να τον δίνεις σαν το άσχημο. Ρε bro, what the fuck. Σκάσε ρε άγγελε. Άντε πάλι. Τουρκία λέει ο άλλος, μαλάκα.